ελευθερώνουμε, μήπως ξένες χώρες πρώτοι καταπατούμε. Να δείτε, αργά ή γρήγορα, σαν διέξοδο θα βρεθούμε. Α, να σε δω τώρα πώς θα κυκλοφορείς χωρίς μαλλί. Αμαν, Αχιλλέα, αγάπη μου, γύρισες επιτέλους στο σπίτι σου και πάλι. Γύρισα. Τι το ήθελα, καλή μου. Αχιλλέα, μη μιλάς. Και πώς θα μ' ακούσεις. Δεν ξέρεις τι τράβηξα. Και τι με νοιάζει. Μη μιλάς καθόλου. Και τι να κάνω. Απλά, έλα εδώ κοντά έξω μπροστά. Τι μωρή βρωμιάρα, κάνε και λίγο αποτρίχωση, γάμο το. Περισσότερα μαλλιά έβγαλα στο κούτολο παρά στο κεφάλι. Ο Αχιλλέας εστία μου έχει αντοχές μεγάλες. Κανείς δεν αμφιβάλλει, όμως επειδή οι έννοιες και οι σκοτούρες οι πολλές βαραίνουν το κεφάλι, γι' αυτό λέω Αχιλλέα, μήπως θα ήθελες να σου στρώσει κάτι. Το στρώμα. Τι. Μήπως θα ήθελες να σου στρώσει κάτι. Τι κάτε μου. Μη στρως καν. Στα μάτια μου για καμαριέρα δεν θέλω να περάσεις. Έχεις δίκιο. Έτσι την πατάμε οι γυναίκες και όλοι οι άντρες. Άγγλοι, Γάλλοι, Αμερικανοί. Ξεσπούνε πάνω μας τα μίση. Κινητό και ακίνητο το μένος τους στο δωμάτιο μας ξεχνούν. Μα στο τέλος με τη θέλησή σας κάθεστε. Αυτό αποδεικνύουν όλα τα έγγραφα που μαζεύονται με την νούγια από ανθρώπους σαν τον Άρχοντα τον Κούγια. Και Αχιλλέα, το αποτέλεσμα ποιο είναι τελικά. Όλο τον κόσμο γύρισα. Από Ανατολή σε Δύση. Ορκίζομαι όμως εδώ στο Σιδηρόκαστρο. Τέτοιο κόλλο δεν έχω συναντήσει. Αυτό πρέπει να είναι το μεσοπρόθεσμο, Και αυτό στημένο να είναι. Τέταρτη κατηγορία σε στέλνω. Τέλος πάντων, άστα αυτά και πες μου, το έστειλες το μήνυμα που ολόκληρη η χώρα περιμένει. Πώς, το έστειλα. Αφού είσαι εδώ. Κοίτα, βρήκα Αλβανό και Σκοπιανό και μου ήρθε μία ιδέα. Σωστά όσο εδώ τα λες. Α, μην το ξεχάσω. Πήρα 10 χρυσά νομίσματα από το μπουκί του κράτους. Μάλιστα, το ξέρουμε αυτό. Βρήκα Αλβανό όπως σου είπα και Σκοπιανό και μου ήρθε μία ιδέα. Ωραία, παρακάτω. Στοίχημα μαζί τους έβαλα ένα χρυσό νόμισμα. Όποιος πρώτος παραδώσει το πάπυρο, χέρι στο Γιώργο τον ως εδώ και μη παρέχει. Και τι έγινε. Ο σκοπός μου επετεύχθη. Μίλα λοιπόν, μας έπαιξες ο σκοπός σου. Βρωμιάρα, δεν λέγε ποιος είναι ο σκοπός. Ξέρουμε. Παναγιά μου, κάστανα με σταφίδα πρώτη φορά βλέπω. Τι διάολο, κλωνοποιημένα είναι, δύο τα είδα. Απάντηση μου έστειλα από το Αλέξανδρο το χέρι. Και ποια είναι αυτή. Το διάολο, έχασε το φως μου. Συλλεκτικά ήταν. Νομίζω ότι άκουσες την ώρα που παραμιλούσα. Ωραία, σωστά, στο δύο να τα πεις αυτά. Αυτό σκοπό έχω να κάνω, αλλά Τι άλλα? ο Θεός να σε φυλάει από το Θεό με αυτά που θα ακούσει. Και δεν μου λες Αχιλλέα, τα υπόλοιπα λεφτά. Ποια λεφτά. Ποια λεφτά. Ναι. 10 τα νομίσματα. Κάποια μου θύμισες τώρα. Τι γίνανε αυτά. 10, μη συγχύζεσαι. Ένα που έδωσε στον Αλβανό που κέρδισε και ένα στο Σκόπιανο να μην μιλήσει, ίσον 2. 4 που έδωσε στον συνοροφύλακα εδώ πιο πάνω, τσαφείς να ξαναμπούν γιατί δεν είχαν χαρτιά και βίζες μετά από το καζίνο και την Βουλγάρα και τέτοια. Περισσεύουν άλλα 4. 2 που έδωσε αυτό τον καινούριο τον Ταμεία, τον Άρχοντα, τον Αχλαδοκόλλη, τον Άρχοντα της Οικονομίας, τον Άρχοντα τον Βενιζέλο να μου τα βγάλει αμέσως χωρίς καθυστερήσεις φορολογικές ενημερότητες και τέτοια. Λείπουν άλλα 2 καθαρμά. Παναγιά μου, εντάξει, καλή το χέρι. Ένα για μένα και ένα για σένα που δεν ξέρεις τίποτα. 0. Έχεις δίκιο. Εσύ όπως πας θα μπεις και μέσα. Και άρα να ζητήσεις. Γι' αυτό σου λέω κάποια πράγματα σε αυτή τη χώρα είναι κληρονομικά όπως ο θάνατος. Τρέξε τώρα στο 2 να τα πεις. Αυτό σκοπό έχω να κάνω. Πήγαινε και ήρεμος να διηγηθείς τα όσα εκεί συμβαίνουν. Μην ανησυχείς και ξέρω εγώ, την Άντε. αλήθεια δεν φοβάμαι. Τρέξε και με λόγια λογικά να περιγράψεις όλα τα μαντάτα. Ένα και ένα θα του πω εγώ με λόγια 2 σταράτα. Άντε πήγαινε. Αυτό θα κάνω, θα πάρω και τον Αστραχάν. Άντε. Ξέρει άλλο μονοπάτι. Ναι, Αχιλλέα, τρέξεις. Και τον Αζόρ, τα ίχνη πίσω μου να σβήνει. Ναι, αγόρι μου, πήγαινε. Έτσι. Άντε γρήγορα. Έφυγα. Άντε πήγαινε. Μην ανησυχείς. Εμπρός πήγαινε. Από το κάτω. Άντε φεύγα. Πούλωσε το μωρί να φύγω από τη σκηνή. Μπράβο. Το χρόνο που περνάω φοβάμαι, Γέρμη. Α, τι έγινε, θες κι άλλες ξυλές. Τότε κάτι ξέχασες για να γυρνάς και πάλι. Όχι, να σε ρωτήσω ήθελα και σπάω το κεφάλι. Μπα, ερωτήσεις. Ποια ξανθιατρίχα σε προβλημάτισε, αγχώθηκες και τόσο. Άκουσα προβλήματα πως έχουμε με όλους τους γειτόνες. Όχ, σαν ακούω την Άντζελα με το μου Παπινιώτη. Ωραία και λοιπόν. Ο Αχιλλέας έπρεπε λόγια του Δία να διαβιβάσει. Σωστός θα τα λες παρακάτω. Όμως τον μύρισα
Και στη συνέχεια είδα Αμάν, τι πράγμα. τον ίσκιο του από του κήπου μου τη βεράντα. Δεν έφυγε. Πήγε και γύρισε. Να κουπανέκταρη είναι η απόσταση ως τα σύνορα. Μην το ξεχνάς, καλή μου. Έχεις δίκιο. Το είχα αυτό ξεχάσει. Δεν λες, εσύ πολύ ενδιαφέρεσαι. Παράξενο δεν είναι. Εστιά. Έλα. Εστιά, σε θέλω να το πω ότι δεν με νοιάζει Τι κιόλας. είναι καλέ και είναι σαν να παίζουμε βυζοπόλεμο. Τι είναι. Μ' αγάπησαν πολύ και με ποθούν και τόσοι. Η Αφροδίτη είσαι, το ξέρουμε. Τον έρωτα δίδαξα σε πολλούς. Και αυτό το ξέρουμε. Το πρόβλημα που είναι στο μέτρημα. Όχι, καλή μου, στον Αχιλλέα. Ορίστε. Ορίστε. Αυτό δεν το ξέραμε. Για λέγε. Αντιστέκεται με μένους. Ούτε να με φτύσει. Μα Αχιλλέας, δεν σε φτύνει καθόλου. Πώς! Κάνεις εσύ με τα καλά σου. Πώς θα του έλεγα, έτσι θα του έλεγα. Πώς θα του έλεγα, τυφλός σε καλέ μου. Πώς θα του έλεγα, δεν βλέπεις άνθρωπέ μου. Καλά του τα λες. Στάρ στο πέραμα σε δίνουμε. Στάρ και στη Λαμία. Ανέβα λίγο. Στάρ στην Καταβιά. Ακόμα και η Ηλία. Τέλος πάντων, κάποιο τίτλο θα έχεις πάρει, χρυσό μου. Βέβαια. Τι, η μόνη είσαι σε το πλανήτη. Τι να κάνω. Πώς τα δίχτυα μου να μπλέξει. Αγύρισε το κεφάλι. Εστιά. Εστιά. Hello, εστία ισχύα. Τη συμβουλή σου θέλω. Ο έρωτας, Χρυσούλη μου, δεν είναι αμαρτία. Και εγώ θα το κερδίσω. Είπες κάτι. Τίποτα, θα σε βοηθήσω. Έλα να σου πω. Τον τρόπο θα τον μάθω εγώ. Από άλλη τον έχω πάρει. Σήμερα το πρωί μου τον έμαθε κάτω στο κελάρι. Σε ακούω, μοναδική μου Στο λύση. προσωπέκι το δικό σου. Τρομάρα ίσως νιώθει. Γι' αυτό εσύ θα πας μαζί του. Όχι τώρα νυμφωμάνια νευρόζα. Θα πας μαζί του το βράδυ. Αμέσως να πας εσύ. Πρόσεξε όμως. Θα κάνεις ό,τι ακριβώς σου πω. Σε ακούω. Κάλυψε το πρόσωπό σου λοιπόν. Άλλη αυτός να νομίζει ότι είσαι. Σίγουρος να αισθάνεται. Ντροπή και κόμπλεξ να μην νιώθει. Και πώς το ραντεβού να κλείσω. Το μη σε νοιάζει, είναι δικιά μου υποχρέωση, θα δεις, θα τα καταφέρω. Μπρος εσύ, ντύσου και απλήσου γρήγορα, μυρωδικά, παντού να βάλεις. Θα βάλω και λοσιόν με μυρωδιά καρύδα. Ναι, πήγαινε τώρα, μας τα έβρεξες τα. Α, όχι από τώρα, σε παρακαλώ. Τα σηκώτια, έλεος, αυτή και DVD γυρίζει. Ορίστε. Τίποτα, άντε πήγαινε τώρα εσύ και γοργά ετοιμάσου, άντε. Πάω, φεύγω. Σε ευχαριστώ για όλα. Τι φυλάνε. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Ήταν το μαγαζί, Θα χαλάσει το μαγαζί, σε σκότωσε. Γραμματσακίστηκε η Ρουφιάνα. Και εγώ τώρα θα πάω να ετοιμαστώ, ώστε να κάνω τον Αχιλλέα το βράδυ με πόθο να με θέλει. Αχιλλέα, απόψε το βράδυ κάτω από το λόγιο μου φεγγάρι θα σου πετάξω τα μάτια όξο ρε! Όξο ρε! Όξο!